Το ιστορικό παρελθόν του λιμανιού είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την πόλη του Πειραιά. Από την εποχή του Θεμιστοκλή και του Περικλή έγινε το κέντρο του διαμετακομιστικού εμπορίου της Αθήνας. Στο Μεσαίωνα ονομάστηκε Πόρτο Λεόνε. Αργότερα οι Τούρκοι το αποκάλεσαν Ασλάν Λιμάνι, λιμάνι των λονταριών. Υπήρξε το ναυτιλιακό κέντρο του ελληνικού στόλου σε όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Σήμερα είναι ένα μεγάλο διεθνές λιμάνι με αισθητική και λειτουργικότητα, μια υπερσύγχρονη πόλη γεμάτη ζωή. Οι ομορφιές του Πειραιά απλώνονται κυματιστά στα μάτια του επισκέπτη. Το ιδηλιακό μικρολίμανο με τις ψαρόβαρκες και τα εστιοπλοϊκά. Τις ταβέρνες και τα εστιατόρια στην άκρη του νερού που σερβίρουν φρέσκα ψάρια. Τα καφέ, τα μπαρ και την έντονη νυχτερινή διασκέδαση. Αξίζει να επισκεφτείτε τα αθλητικά στολίδια του Πειραιά, το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας και τη Μαρίνα, το γήπεδο του Ολυμπιακού, το στάδιο Καραϊσκάκη, την ακτή Λαβέρη, τα νεοκλασικά κτίρια, τις πλατείες, το στολίδι του Πειραιά, το Δημοτικό Θέατρο με τις λιτές νεοκλασικές γραμμές του, το λόφο του προφήτη Ηλία με την υπέροχη θέα, το Βεάκιο Θέατρο, εστία σπουδαίων καλλιτεχνικών εκδηλώσεων, την αμφιθεατρική Καστέλα με τα νεοκλασικά κτίρια και τα αρχαιολογικά ευρήματα στο Σιράγιο, τις γραφικές γειτονιές που αγάπησε η Μελίνα, ποτισμένες από νοσταλγία και αλμύρα, το αρχαιολογικό μουσείο, τον πολυχώρο Απόλλων στα Καμίνια, μια υπερσύγχρονη όαση τέχνης, καλλιτεχνικών και συνεδριακών εκδηλώσεων. Το λιμάνι του Πειραιά έχει το δικό του πρεσέντη, με τα φτερουγίσματα των γλά, με το λιμανάκι του Αγίου Γεωργίου και τις παραδοσιακές βαρκούλες. Οι πλατείες με το πράσινο ξεκουράζουν τον επισκέπτη. Οι γραφικές γειτονιές, τα ταμπούρια, η αμφιάλη, η ανάληψη προσφέρουν ανεξίτηλη πινελιά μιας άλλης εποχής. Κορυδαλός, περιδιαβείτε τις εντυπωσιακές πλατείες του. Απολαύστε τον καφέ σας στα μοντέρνα καφέ του, την έντονη νυχτερινή ζωή στα όμορφα μπαράκια του, την νόστιμη κουζίνα στα φινετσάτα εστιατόρια του. Ξεχυθείτε για τα ψώνια σας στη μοντέρνα αγορά του. Νίκαια, χρώμα από προσφυγικές μικρασιάτικες γειτονιές με έντονη την παράδοση, τις τέχνες και τα γράμματα. Στους καφενέδες πλανώνται οι θύμησες άλλων εποχών. Ο χώρος της μηχανικής καλλιέργειας, ένα καταπράσινο πάρκο αναψυχής και πολιτιστικών εκδηλώσεων. Εκεί και το πανέμορφο θερινό σινεμά. Αξίζει να παρακολουθήσετε μια καλλιτεχνική παράσταση στο Κατράκιο Θέατρο. Ολυμπιακό κληρονόμημα, το στάδιο Άρσης Βαρών. Στην παραλία της Φανερωμένης βρίσκεται η προδομή του μεγάλου ποιητή Άγγελου Σικελιανού, πλάι στο σπίτι, όπου δημιούργησε πολλά έργα. Από ψηλά ανάμεσα από το πετικό και το δάσος απολαύστε τη θέα του νησιού. Τους δύο ανεμόμυλους που δεσπόζουν στο λόφο των μήλων. Το Ευρυπίδιο Θέατρο. Μια μικρή πεζοπορία θα σας οδηγήσει στο ναό του Έαντα. Πρέπει να βουτήξετε στις καθαρές θάλασσες του νησιού. Να ξεφαντώσετε στις νεροτσουλήθρες του Water Park. Να φάτε στις παραδοσιακές ψαροταβέρνες λιαστό χταπόδι και να απολαύσετε μια ήρεμη διαμονή.
Ανεξίτηλο αντίκρισμα ο τύμβος των Σαλαμινομάχων, ποδισμένος από την αλμύρα της θάλασσας, ανακαλεί μνήμες ιστορίες. Ανάμεσα σε σκιές και στο βασιλεμένο φως του ήλιου να θυμίζει την ιστορική ναυμαχία του 480 π.Χ. και τη σπουδαία νίκη των Ελλήνων εναντίον των Περσών. Το ηλιοβασίλεμα με τα χρωματικά λαμπυρίσματα γίνεται προσκέφαλο στα αραγμένα καράβια του λιμανιού και της θάλασσας.